Εσύ το ήξερες ότι υπάρχει φυσική λύση για το κρυολόγημα? Η κεραλιφή για το κρυολόγημα της Invisalign μπορεί να σε βοηθήσει να αναπνεύσεις ξανά πιο εύκολα. Όταν κρυώνουμε, η μύτη μπουκώνει, ο λαιμός καίει και το σώμα προσπαθεί να καθαρίσει, αλλά η δυσφορία κάνει την κάθε ανάσα πιο δύσκολη. Η κεραλιφή της Invisalign περιέχει ευκάλυπτο, μέντα, θυμάρι και βαλσαμέλαιο. Όλα αυτά τα συστατικά βοηθούν στη ειρηνική αποσυμφόρηση, χαλαρώνουν το βήχα και διευκολύνουν την αναπνοή. Χωρίς φάρμακα, χωρίς έντονα χημικά και 100% φυσικά. Βάλε μια μικρή ποσότητα στο στήθος και κάτω από τη μύτη και κάνε απαλές κυκλικές κινήσεις. Μέσα σε λίγα λεπτά νιώθεις τη μύτη να ανοίγει, το στήθος να ξελαφρώνει και το σώμα να ηρεμεί. Αν θέλεις και εσύ να ανακουφιστείς από τα συμπτώματα του κρυολογήματος με φυσικό τρόπο, μπες στο invisalign.gr και απόκτησέ την μόνο με 10,60.